Τιμή Αγίου, μίμησης Αγίου. Γέροντα, διάβασα κάπου ότι οι Άγιοι την ημέρα της μνήμης τους δίνουν δώρα σε όσους τους επικαλούνται. Έτσι είναι? Ναι, κερνούν πνευματικά καταΐφια. Άμα γλυκαίνουμε τους Αγίους με τη ζωή μας κερνούν γλυκά πνευματικά. Γέροντα, πώς θα αγαπήσουν έναν Άγιο? Ποιον Άγιο θέλεις να αγαπήσεις? Τους Αγίους Θεοπάτορες, Ιωακήμ και Άννα. Εσύ να κάνεις ευχή για μένα στους Αγίους Θεοπάτορες να με βοηθούν και εγώ θα εύχομαι να τους αγαπήσεις. Εάν μπορείς να διαβάζεις κάθε μέρα το συναξάρι του Αγίου που γιορτάζει για να συνδέεσαι με όλους τους Αγίους. Η μελέτη του βίου του Αγίου της ημέρας και γενικά των συναξαρίων πολύ βοηθάει, γιατί θερμαίνει την ψυχή και παρακινείται να μιμηθεί τους Αγίους. Αφήνει τότε ο άνθρωπος στην άκρη κάθε είδους κακομοιριάς και προχωρεί με λεβεντιά. Τα συναξάρια βοηθούν στην ανδρεία την ψυχική, ακόμη και στο μαρτύριο. Πώς συμβαίνει, γέροντα, Άγιοι που έχουν το ίδιο όνομα να έχουν και το ίδιο μαρτύριο? Εσένα πώς σε λένε? Μαρία. Αγία Μαρία υπάρχει? Η Αγία Μαρία η Αιγυπτία, γέροντα. Η Αγία Μαρία μαρτύριο δεν έχει, οπότε το γλιτώνεις. Έχει όμως άσκηση. Να τη μιμηθείς την άσκηση για να έχετε το ίδιο συναξάρι. Ευλογημένοι, οι Άγιοι αυτοί προσπάθησαν να μιμηθούν τον Άγιό τους που τον είχαν σε ευλάβεια. Γέροντα, πώς αποκτάει κανείς φιλία με έναν Άγιο? Πρέπει να συγγενέψει με τον Άγιο. Τιμή Αγίου, μίμησης Αγίου, λέει ο Μέγας Βασίλειος. Γέροντα, με πειράζει η συνείδηση που έχω το όνομα Μεγάλης Αγίας και με τη ζωή μου δεν ανταποκρίνομαι. Να προσπαθήσεις να μιμηθείς την Αγία σου. Η Αγία Συγκλητική ήταν τετραπέρατη και τώρα κατήργησε τις αποστάσεις και μπορεί να κινείται άνετα στα πέρατα της γης. Εσύ τι κάνεις, έχεις φιλία μαζί της? Την παρακαλάς να σου λαμπικάρει το νου, να τον κάνει λεπτό, για να μπορείς να μπαίνεις βαθιά στα θεία νοήματα. Βλέπεις, αδελφοί μου, μερικά ονόματα έχουν και ευθύνη. Σε αγαπάει πάντως η Αγία σου, να την παρακαλάς και να επιμένεις για να σε βοηθάει. Εγώ τώρα εσχάτως έχω τεμπελιάσει και ζω με ελεημοσύνη των Αγίων, που του ζητώ συνέχεια σαν ζητιάνος. Όπως και από όλους ζητώ να προσεύχονται για μένα. Οι Άγιοι με την πολύ τους αγάπη μου προσφέρουν από τον ουράνιο άρτο και από το παραδεισένιο μέλι. Γέροντα, η Αγία Κάρα του Αγίου Αρσενίου ευωδίαζε ιδιαίτερα στη μνήμη του. Γιατί να μην ευωδιάζει? Να μην κεράσει ο Άγιος τον κόσμο στην εορτή του? Γιατί, γέροντα, τα Άγια Λείψανα δεν ευωδιάζουν πάντοτε? Είναι διάφορες περιπτώσεις. Άλλοτε μπορεί αυτός που προσκυνάει να είναι πολύ αμαρτωλός και να ευωδιάζουν τα Άγια Λείψανα για να βοηθηθεί ο άνθρωπος να πάρει την καλή στροφή, να μετανοήσει. Άλλοτε μπορεί να είναι ενάρετος και να μην ευωδιάσουν για να μην πέσει στην υπερηφάνεια. Άλλοτε σε έναν ενάρετο ευωδιάζουν τα λείψανα ενός Αγίου, σαν να του δίνει ο Άγιος ένα κέρασμα. Γέροντα, μερικοί αμφιβάλλουν για την ευωδία των ιερών λειψάνων. Η λογική φταίει. Τα λείψανα των Αγίων έχουν χάρη Θεού. Χειμώνα καιρό ο τόπος κοντά στην Παναγούδα ευωδιάζει. Και στα κατουνάκια που ήμουν κοντά στον Άγιο Βασίλειο, ευωδίαζε ο τόπος σε ένα σημείο. Δεν υπάρχει πια κελί εκεί, μόνο κάτι πέτρες. Πόσα Άγια Λείψανα θα βρίσκονται σε εκείνο το μέρος? Και ποιος ξέρει πότε ο Θεός θα τα παρουσιάσει? Να επικαλούμαστε με ευλάβεια τους Αγίους. Γέροντα, αν είναι ευλογημένο, θα ήθελα να μου εξηγήσετε κάτι από τον Ισαάκ. Από ποιον? Από τον παπά Ισαάκ? Από τον Αβά Ισαάκ να λες? Όταν μιλάμε για τον παπά Ισαάκ, λέμε ο πατήρ Ισαάκ. Και τους Αγίους να τους αποκαλούμε μόνο με το όνομά τους, δεν ταιριάζει. Δεν μπορείς να προσεύχεσαι λόγω χάρη στον Άγιο Γεώργιο και να λες «Γεώργιε μου, κάνε μου αυτό». Αυτό έχει ανέδεια. Είχα δώσει σε ένα κοσμικό ένα μικρό τεμάχιο από το ιερό λείψανο του Αγίου Αρσενίου. Και μετά αυτός έλεγε «Αρσένιε, Αρσένιε, από πού και ως πού?» Μήπως, γέροντα, το έκανε από απλότητα? Απλότητα είναι αυτή? Ούτε σε έναν άνθρωπο, αν ήταν μεγαλύτερός του, δεν θα έπρεπε να μιλήσει έτσι. Και πατέρας του να ήταν, πάλι δεν θα έπρεπε να μιλήσει έτσι. Και 2 χρόνια να ήταν μεγαλύτερός του, πάλι δεν θα τέριαζε, αφού ήταν κληρικός. Πόσο μάλλον τώρα που είναι Άγιος. Και το έλεγε και σε άλλους. Ούτε στοιχειώδη σεβασμό δεν είχε. Γέροντα, δεν υπάρχει περίπτωση να απευθύνεται κανείς έτσι σε έναν Άγιο από πραγματική απλότητα, χωρίς να έχει ανέδεια? Πρέπει να έχει φτάσει σε μεγάλη πνευματική κατάσταση για να μπορεί να επικοινωνήσει έτσι με τους Αγίους.
να έχει φτάσει στην Αγία Παρησία της Μεγάλης Ευλαβίας και Απλότητος. Κάποιες απλές ψυχές που είναι σαν μικρά παιδιά μπορούν να πούν με την απλότητα και την αθωότητα του παιδιού στο Θεό: Θεέ μου, πρέπει να μου το δώσεις αυτό, γιατί δεν μου το δίνεις? Θυμάστε που αναφέρω στους Αγιορείτες πατέρες για ένα πατέρα που είχε παιδική απλότητα? Όταν είχε στερέψει το πηγάδι στο κελί τους, έδεσε την εικόνα του Αγίου Νικολάου με το χαλικά με ένα σχοινί. Την κατέβασε στο ξηροπήγαδο και είπε στον Άγιο με πολλή απλότητα: Άγιε Νικόλαε, να ανέβεις μαζί με το νερό, εάν θέλεις να σου ανάβω το καντήλι. Έρχονται στο κελί τόσοι άνθρωποι και δεν έχουμε λίγο κρύο νερό να τους δώσουμε. Αμέσως το νερό άρχισε σιγά σιγά να ανεβαίνει και η εικόνα του Αγίου έπλεε πάνω στο νερό. Την πήρε, την ασπάστηκε με βλάβη και την πήγε στο ναό. Όποιος όμως απευθύνεται με παρησία στο Θεό ή στους Αγίους, ενώ δεν έχει φτάσει σε τέτοια πνευματική κατάσταση, έχει ανέδεια και παροργίζει τον Θεό. Γέροντα, όταν αγρυπνώ στο κελί μου την παραμονή της μνήμης ενός Αγίου που ευλαβούμε, τι θα με βοηθήσει να νιώσω περισσότερο τον Άγιο? Να διαβάσεις πρώτα το συναξάρι του Αγίου, ύστερα να διαβάσεις από το μηνιαίο όλα τα τροπάρια του κανόνου του Αγίου, που κι αυτά περιέχουν τη ζωή του. Βέβαια, οι κανόνες του μηνιαίου είναι περισσότερο εγκόμια για τον Άγιο. Η πραγματική προσευχή είναι το Άγιο του Θεού, πρέσβευε υπέρ ημών, που λέμε πριν από κάθε τροπάριο. Στη συνέχεια να ζητήσεις τη βοήθεια του Αγίου για διάφορα θέματα και να κάνεις ό,τι μπορείς, μετάνοιες, κομποσχήνη κτλ., αρκεί να προσεύχεσαι. Όταν η ψυχή ζει τον Άγιο, ζητά με ευλάβεια και με πίστη τη βοήθειά του. Η προσευχή με ευλάβεια γίνεται φυσιολογικά όταν στον άνθρωπο υπάρχει ευλάβεια για τους Αγίους στους οποίους απευθύνεται. Προηγείται η γνωριμία, ύστερα έρχεται η φιλία και μετά η γλυκιά συνομιλία με σεβασμό και απλότητα.